Άφωνοι με τις εξυγχρονισμένες εγκαταστάσεις του ομίλου της Κρήτη TV έμειναν οι 7 δημοσιογράφοι από την επαρχία Σανχή της Κίνας, οι οποίοι βρέθηκαν στην Κρήτη με στόχο τη συνεργασία και τη μελλοντική συνέργεια στον χώρο της προβολής και της δημοσιογραφίας μεταξύ των δύο περιοχών. Την κινέζικη αντιπροσωπεία υποδέχθηκε η εμπορική διευθύντρια του ομίλου της Κρήτη TV, κυρία Ελένη Κοκοσάλη, η οποία φρόντισε για την ξενάγησή τους τόσο στα τηλεοπτικά πλατό, στην αίθουσα των δημοσιογράφων της Κρήτη TV, της εφημερίδας Νέα Κρήτη, του site neakriti.gr, στους χώρους του 984, όσο όμως και στις αίθουσες της παραγωγής εικόνας και ήχου του σταθμού. Υπάρχουν οι 7 ρομποτικές κάμερες. Εμείς αυτό που είναι προϊόν για μας είναι εικόνα. Σας θαυμάζουμε τα μηχανήματα που χρησιμοποιείτε. Λίγα άτομα, τόσο πολλή δουλειά κάνετε. Πραγματικά είναι θαύμα. Δεν το πιστεύω. Αυτή τη ξενάγηση πραγματικά μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Εμείς είμαστε εφημερίδα, οπότε είμαστε συνεργάτες. Οπότε πρέπει να μαθαίνουμε τα πολλά πράγματα από εσάς, από web, από media. Εντυπωσιασμένοι από τον τρόπο εργασίας των εργαζομένων του ομίλου της Κρήτη TV, συνομίλησαν με συναδέλφους δημοσιογράφους και αποχώρησαν με τις καλύτερες των εντυπώσεων, αλλά και με τις βάσεις μιας επαγγελματικής φιλίας που μόλις ξεκίνησε. Εμείς θεωρούμε η Ελλάδα και η Κίνα έχουμε κοινά μακρά ιστορία και συνεργασία από πολιτισμό. Μπορεί να γίνει μεγάλο λαμπρό μέρο. Και εμείς πιστεύουμε δηλαδή οι δύο περιοχές, Σανσί με την Κρήτη, θα έχουμε πολλές δηλαδή συνεργασίες. Εμείς είμαστε από την περιφέρεια Σανσί. Η πόλη, η πιο σημαντική πόλη είναι Σιάν. Οπότε η πολιτισμό της Κίνας από εκεί ξεκινάει. Και εσείς, δηλαδή στην Κρήτη, η πολιτισμό της Ελλάδας, της Ευρώπης, είναι από εδώ, από την Κρήτη. Οπότε πιστεύουμε, δηλαδή η ιστορία, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα.